Ψαλμός 61. Κατά τους 70, 68. Στον πρωτοψάλτη. Όπως το Σωσανίμ, τα κρίνα. Του Δαβίδ. Σώσε με, Θεέ, γιατί φτάσανε ως το στόμα μου τα νερά. Βυθίστηκα βαθιά στη λάσπη και δεν υπάρχει στήριγμα. Μπήκα στα βάθη των νερών και η πλημμύρα με σκέπασε. Κουράστηκα φωνάζοντας, ξεράθηκε ο λάριγγάς μου. Τα μάτια μου σβηστήκανε προσμένοντας εσένα, Θεέ μου. Πιότεροι από τα μαλλιά της κεφαλής μου γίναν αυτοί που ανέτια με μισούν. Πήραν ισχύ όσοι γυρεύουν το χαμό μου και οι εχθροί μου είναι άδικα. Ζητούν να επιστρέψω εκείνο που δεν άρπαξα. Θεέ, ξέρεις εσύ την αφροσύνη μου και η ενοχή μου δεν σου είναι κρυφή. Ας μη γίνω αφορμή ντροπή να νιώσουν όσοι σε σένα ελπίζουν. Κύριε, του σύμπαντος Θεέ, κι ας μη γίνω αφορμή να απογοητευτούν αυτοί που σε γυρεύουνε. Θεέ του Ισραήλ, για χάρη σου υπέφερα τον εξευτελισμό. Σκέπασε η ντροπή το πρόσωπό μου. Αποξενώθηκα από τα αδέρφια μου και αλλοφερμένος έγινα για τις μητέρας μου τους γιους. Γιατί η φλογερή αγάπη για το ναό σου με κατέφαγε και οι εξευτελισμοί πέσαν απάνω μου εκείνων που με βρίζουν. Με την νηστεία συγκράτησα την οργή της ψυχής μου και αυτοί με χλέβασαν. Όταν τη συντριβή μου έδειξα φορώντας ρούχα πένθυμα μετάνοιας, αυτοί με περιγέλασαν. Για μένα κουβεντιάζουν αυτοί που κάθονται στην είσοδο της πόλης και τραγουδούν σε βάρος μου εκείνοι που ταπείνουν. Αλλά εγώ προσεύχομαι σε σένα, Κύριε, την ώρα την κατάλληλη. Θεέ, με την πολλή ευσπλαχνία σου απάντησέ μου. Με την αλήθεια σου δώσε τη σωτηρία μου. Τράβηξέ με από το βούρκο ώστε να μην βουλιάξω. Σώσε με από τους εχθρούς μου και από το νερόν τα βάθη. Ας μη με κατακλείσει η πλημμύρα των υδάτων και ας μη με καταπιεί ο βυθός και ας μην κλείσει του τάφου το στόμα πάνω μου. Απάντησέ μου, Κύριε, γιατί είναι η αγάπη σου καλή. Νιάσουμε όπως ταιριάζει στην εσπλαχνία σου την πολλή. Και μην κρύψεις την παρουσία σου από το δούλο σου, επειδή βρίσκομαι σε θλίψη. Γρήγορα αποκρίσου μου. Σίμωσε την ψυχή μου. Λύτρωσέ την, αφού έχω εχθρούς, απάλαξέ με. Ξέρεις εσύ τον διασυρμό μου, τον εξευτελισμό μου, την ντροπή μου. Βλέπεις όλους τους καταπιεστές μου. Σύντριψε την καρδιά μου ο χλεβασμός και είναι απελπισμένη. Έλπισα ότι θα βρω κάποιον να με συμμεριστεί άλλα μάτια. Και παρηγορητές, αλλά δεν βρήκα. Και μου έδωσαν χολή στο φαγητό μου και όταν διψούσα με πότιζαν ξύδι. Παγίδα ας γίνουν τα τραπέζια τους μπροστά τους και δόκανα για τους συνδετημόνες τους τα φαγητά από τις ειρηνικές θυσίες τους. Τα μάτια τους ας σκοτεινιάσουν να μην βλέπουν και δίπλωσε τη μέση τους για πάντα. Άδειασε την οργή σου πάνω τους και ο άγριος τιμός σου ας τους βρει. Ας γίνει η κατασκήνωσή τους έρημη και στις σκηνές τους ψυχίας μην καθίσει. Γιατί αυτόν που χτύπησες εσύ τον καταδίωξαν και στον πόνο εκείνων που τους πλήγωσες πρόσθεσαν κι άλλο. Λογάριασε όλα τους τα αμαρτήματα κι ας μην έχουν σε σένα πέραση για δίκαιοι. Απ' το βιβλίο των ζώντων να σβηστούν και με τους δίκαιους ας μην καταγραφούν. Αλλά εγώ είμαι αδύνατος και πονεμένος. Η σωτηρία σου, Θεέ, ας με προστατέψει. Θα εξυμνήσω το όνομα του Θεού μου με τραγούδι. Με την ευχαριστία θα τον δοξάσω.
και αυτό μπροστά στον Κύριο θα είναι καλύτερο από θυσία βοδιού και μοσχαριού με κέρατα και οπλές. Η ταπεινή κοιτάξτε και χαρείτε. Σεις που ζητάτε το Θεό, ας πάρει θάρρος η καρδιά σας. Άκουσε ο Κύριος τους φτωχούς και τους φυλακισμένους του δεν καταφρόνησε. Ας τον υμνήσουν οι ουρανοί και η γη, τα ύδατα και όσα κινούνται μέσα σε αυτά. Τη σώζει τη Σιών ο Θεός και οικοδομεί της πόλης του Ιούδα και θα γυρίσουν εκεί για να ζήσουν μόνιμα. Οι απόγονοι των δούλων του θα την κληρονομήσουν. Σε αυτήν θα κατοικούν εκείνοι που το όνομά του αγαπούν.